Quebravo.com. Oh yeah. Το περίπτερο βρεις, στο δεξί σου χέρι βρεις περίπτερο, στρίβεις αριστερά. Υδραυλικός είμαι, σε μια αντιπροσωπεία, υπάλληλος, και ταυτόχρονα είχα ανησυχίες όσον αφορά τα ζώα. Φαντάζομαι τον εαυτό μου σε ένα χώρο, ας πούμε, μια αποθήκη, ένα συνεργείο, ένα κάτι, να είναι γεμάτο με αμαξίδια και να δίνουμε ευτυχία όσο μπορούμε. Γεια.